time out. Να πάρουμε καφέ, ρε. Α, παραγγείλει. Ναι, Starbucks. Α, οκ. Τι καφέ θέλεις? Ένα φέρτε espresso μέτρο. Καλό. Ένα φέρτε espresso. Α, σταματολογήσα! Καλά. Εσένα, ας πάρω ένα φρέτο φριμπατσίνο, μάτε, λατσίνο, ιτάνια, στα λάτε και θα σηκώνω κουβέντα. It's on me, επειδή είναι ακριβό. It's on me. Δεν μετράει αυτό. Μείνεσαι! Δεν έκανα κάτι. Θα τα ακούσεις από τα δικηγόρο μου. Έλα, άραξε λίγο. Πάμε να συνεχίσουμε να παίξουμε. Και αυτό γίνεται μια χαρά. Το έχω δει στο NBA, θα το κάνει ο Michael Jordan. Δεν είναι, ρε. Michael Jackson. Ωραίο καλάθι, μετράει ένα.